Γουστάρεις τίποτα, φίλε? Ναι. Έναν άντρα να χτυπηθεί μαζί μου. Απάντα ρε Μόρτι. Είσαι να χτυπηθείτε σαν άντρες. Είμαι. Πότε και πού γουστάρεις? Διάλεξε εσύ. Στο μαγαζί σου. Σήμερα τα χαράματα στις 5. Έγινε. Θα σε περιμένω. Φίνα. Σπάστε τώρα. Σε μένα μιλάς έτσι? Σε σένα ρε Μόρτι. Είσαι. Μια στιγμή. Έχετε μια γυναίκα στην παρέα σας. Μπορεί να μην γουστάρει να αντικρίζει πια τις φάτσες σας. Ήσυχα Μόρτι. Κούκλα, διάλεξε μόνη την παρέα σου. Οι κύριοι είναι ελεύθεροι να σπάσουν. Θα ξανανταμωθούμε εμείς οι δυο. Όποτε γουστάρεις, Μόρτι. Ίσα.